Στην καρδιά της πύλης, σε μια πανέμορφη αυλή, έχει μαζευτεί εδώ όλη η γειτονιά για να μάθουμε να φτιάχνουμε πλαστό. Ένα φαγητό που συνήθισαν τα παλιά χρόνια να το φτιάχνουν τις Κυριακές, κυρία Χαρίκλια. Μάλιστα. Ναι. Γιορτινό φαγητό. Γιορτινό. Το είχαν ο κόσμος γιατί εργαζόταν όλη την εβδομάδα στα κτήματα και την Κυριακή την είχαν για ξεκούραση και πάντοτε κάνανε στο ταψί φαγητό. Και τι υλικά χρησιμοποιούμε για το πλαστό μας? Χόρτα. Τα χόρτα τα εδώ? μαζεύουμε από τον κήπο μας. Είναι μαρούλι, σπανάκι, λάπατο, κρεμμυδάκια, άνηθο και λουλούδια από τις κολοκυθιές που είναι τώρα το καλοκαίρι. Το αλεύρι μας, την μπομπότα, το τυράκι και βάζουμε βούτυρο. Το βουτυράκι, το λευκό εκείνο που βλέπετε, είναι η λίπα. Είναι αυτό που φτιάχνει η κυρία Ντίνα? Ναι. Θα πάμε να το δούμε μετά. Και τι άλλο έχουμε? Το λατάκι και το λάδι, δεν θέλει τίποτε άλλο. Με τι ξεκινάμε? Ρίξεις το ταψάκι πρώτα. Θα ρίξεις το αλατάκι. Θα σου δείχνω εγώ το νεράκι. Έτσι, από λίγο. Αυτή η πίτα δηλαδή δεν θέλει άπλωμα? Όχι, όχι, με το χέρι θα το απλώσεις. Αυτό είναι πολύ θετικό. Να και μια πίτα που δεν χρειάζεται φύλλο. Γιατί δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο με ζορίζει το άνοιγμα του φύλλου. Να ρίξεις λίγο αλάτι στα χόρτα. Μου μάθατε, κυρία Χαρίκλα, να μαγειρεύετε? Κοντά στον μπαμπά μου. Είχε εστιατόριο φαγητό. Από το 50 μέχρι το 66. Παλιά εδώ περνούσαν όλοι με τα πρόβατα. Δεν υπήρχε το αυτοκίνητο. Πηγαίνουν στα χωριά. Από εδώ και πάνε πάρα πολλά, 35-40 χωριά. Και πηγαίναν όλοι με τα κουπάδια τους με τα πόδια. Και η στάση τους η πρώτη ήταν εδώ. Στο ταβερνάκι του πατέρα σας σταματούσανε? Πάρα πολλοί κόσμος. Τι τους σερβίρατε? Έκανε πάρα πολύ ωραία μοσχαρίσια γρόσα, σαλμί, σπλήνες ωραίες γεμιστές. Ήταν απίθανος μάγειρας. Βάζουμε και το τυράκι, Ναι. να λέμε και να βάζουμε. Θα σου ρίξω και λίγο λαδάκι. Ο πατέρας μου ήταν ένας άνθρωπος που του αρέσαν πάρα πολύ οι προξενές. Έχει παντρέψει πάρα πολλούς. Εσάς πώς σας πάντρεψε? Πώς το έκανε το προξενιό? Μη συζητάς πώς το έκανε το δικό μου το προξενιό. Δηλαδή? Έπινε με τον πεθερό μου και τα ταιριάξανε οι δυο τους και μας παντρέψανε. Α, τόσο απλά. Τα μιλήσανε, τα συμφωνήσανε. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε. Έτσι ήταν τότε. Τι φτιάχνετε εσείς εδώ? Εγώ χτυπάω το γάλα, το κάνω ξινόγαλο. Το κρατάμε 2 μέρες στη φυτίνα. Φυτίνα λέγεται μια χωμάτη, είναι τσουκάλα να πούμε. Και το κρατάμε 2 μέρες, γίνεται κορφή. Πίζει το γάλα μόνο του και μετά το χτυπάμε στο μπουντινέλο και βγάζουμε το βούτυρο. Βλέπεις πώς βγαίνει το βούτυρο? Τι άλλα έχετε ρίξει εδώ μέσα? Γάλα πρόβιο. Μετράω μέχρι τα 50 και βγάζω λίγο βούτυρο. Έτσι έλεγε η γιαγιά μου, να μετράς μέχρι τα 50. Αυτή σας έμαθε να φτιάχνετε βούτυρο? Ναι, είχε ο μπαμπάς μου 300 γίδια και χτυπούσαμε ξινόγαλο συνέχεια. Πάρα πολύ νόστιμο είναι. Μπράβο Είναι σας, ωραίο, κυρία ναι. Ντίνα. Έχουμε αφήσει όμως μια πίτα στη μέση. Πάμε να την Ναι, τελειώσουμε. να την τελειώσετε, ναι. Πού μείναμε, κυρία Χαρίκλια? Μείναμε να κάνουμε το επάνω φύλλο. Να κάθεψε. Γιατί ρίχνουμε και από πάνω λαδάκι? Γιατί θα στεγνώσει και θα είναι ξερός, θα καεί από πάνω από τη φωτιά. Έτοιμη η πίτα μας. Έτοιμη. Ο πλαστός μας. Καλή φαίνεται η φωτιά μας, Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Έχει κάρβουνα, ωραία είναι. Θα ψηθεί ο Άπλωσε εδώ και όλες πλαστός. η κυρία Χαρίκλια. Υπέροχα. Όπα. Πόση ώρα θα χρειαστεί να μείνει έτσι στη γάστρα? Γύρω στα 3/4. Ψήνεται καλύτερα, κυρία Ντίνα, εδώ? Πιο καλά ψήνεται στη γάστρα, πιο νόστιμος γίνεται στη γάστρα από ό,τι γίνεται στην κουζίνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς, κορίτσι μου, ευχαριστούμε Να είστε πάρα καλά. πολύ. Και καλή σας όρεξη.